Καλημέρα ή καλησπέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ κατά το δυνατόν σε ένα δικό σας αίτημα. Αφορά στη χρήση του πρέπει. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει μείνετε μαζί μου. Όταν ξεκινάει να μαθαίνει κανείς ελληνικά, μαθαίνει να χρησιμοποιεί το ρήμα μπορώ και το πρέπει. Πολλές φορές στην αρχή οι άνθρωποι μπερδεύονται λιγάκι, γιατί το μπορώ κλείνεται, εγώ μπορώ, εσύ μπορείς, αυτός μπορεί, ενώ το πρέπει δεν κλείνεται, είναι άκλητο. Εγώ πρέπει, εσύ πρέπει, εμείς πρέπει, δεν αλλάζει μορφή δηλαδή. Το ερώτημα που θέσατε ήταν πώς χρησιμοποιούμε το πρέπει, τι έννοια, τι σημασία μπορεί να έχει το πρέπει και αμέσως θα δούμε τι διαφορετικές ίσως σημασίες έχει. Ξεκινάω με την πρώτη που είναι το είναι αναγκαίο, επιβάλλεται να γίνει κάτι. Αν θέλεις να περάσεις τις εξετάσεις πρέπει να διαβάζεις. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Είναι αναγκαίο αυτό. Δεύτερο, μοιάζει με αυτό, είναι το χρειάζεται. Είναι ανάγκη. Δεν επιβάλλεται, αλλά χρειάζεται. Παράδειγμα, θα το πω μόνο αν πρέπει. Είμαστε σε μία συγκέντρωση, σε μία συνάντηση όπου συζητιούνται τοπικά θέματα. Εγώ έχω ένα θέμα, αλλά δεν ξέρω αν χρειάζεται να το αναφέρω σε αυτή την περίπτωση, μπορεί και να μην χρειάζεται. Οπότε λέω, θα το πω μόνο αν πρέπει. Αν καλυφθεί το δικό μου πρόβλημα από αυτά που θα αναφερθούν από τους άλλους, δεν θα το αναφέρω. Άλλη σημασία. Είναι σωστό, είναι δίκαιο. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ηθικούς κανόνες. Χρησιμοποιούμε το πρέπει, για παράδειγμα λέμε πρέπει να συμπεριφέρεσαι ευγενικά, πρέπει να σέβεσαι τους ηλικιωμένους, πρέπει να παραχωρείς τη θέση σου στα μέσα μαζικής μεταφοράς σε ανθρώπους που την έχουν ανάγκη. Ηθικοί κανόνες δηλαδή, άρα είναι σωστό αυτό το πράγμα, δεν πρέπει να κάνεις φασαρία στις ώρες κοινής ησυχίας. Δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα, ενοχλείς, δεν πρέπει να το κάνεις. Μπορεί επίσης να σημαίνει ταιριάζει κάτι. Δηλαδή, ακούω τη φίλη μου να μιλάει άσχημα σε κάποιον και της λέω δεν σου πρέπει εσένα να χρησιμοποιείς τέτοιες λέξεις. Είσαι ευγενικός άνθρωπος, συμπεριφέρεσαι στους άλλους ωραία, δεν σου πρέπει, δεν σου ταιριάζει. Πρέπει να το πω αυτό τώρα, ταιριάζει να το πω, μήπως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, μήπως να το αφήσω για αργότερα. Το πρέπει μπορεί επίσης να σημαίνει υποτίθεται, αλλά είναι σχεδόν βέβαιο ότι είναι έτσι, αναμφίβολο αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, ο Κώστας και η Νίκη έρχονται να με επισκεφθούν. Ξέρω ότι έφυγαν πριν από 1 ώρα από το σπίτι τους, ξέρω ότι χρειάζονται περίπου 1 ώρα για να έρθουν και λέω πρέπει να φτάνουν τώρα. Δηλαδή σχεδόν σίγουρη είμαι ότι σε λίγο θα χτυπήσουν το κουδούνι. Τι ώρα είναι? Πρέπει να είναι 5. Πριν λίγο που είδα το ρολόι ήταν 5 παρατέταρτο. Είναι σχεδόν σίγουρο δηλαδή ότι είναι 5. Πάω να ψωνίσω ένα ρούχο στο κατάστημα και ο πολιτής, η πολίτρια μου φέρνει, ξέρω εγώ, ένα παντελόνι και μου λέει αυτό
πρέπει να είναι το νούμερό σας. Σας βλέπω, κρίνω και λέω ότι μάλλον, με βεβαιότητα σχεδόν, είναι αυτό. Γεια σου Μαρία, τι κάνεις? Καιρό έχουμε να τα πούμε βρε παιδί μου. Πότε ήταν η τελευταία φορά που βρεθήκαμε? Πρέπει να ήταν πέρσι το καλοκαίρι. Πραγματικά πολύ καιρός. Υποθέτω σχεδόν με βεβαιότητα ότι ήταν πέρσι το καλοκαίρι. 2 εκφράσεις με το πρέπει. Η πρώτη έκφραση είναι ότι πρέπει. Όταν λέω είναι ότι πρέπει, εννοώ ότι είναι ακριβώς το σωστό, ακριβώς αυτό που χρειάζεται. Ξυπνάω το πρωί και λέω ένας καφές τώρα είναι ό,τι πρέπει. Αυτό μου χρειάζεται. Η δεύτερη έκφραση είναι πολύ καθώς πρέπει. Αυτή την έκφραση τη χρησιμοποιούμε για να χαρακτηρίσουμε ανθρώπους. Ένας άνθρωπος που είναι καθώς πρέπει είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τηρεί τους κανόνες συμπεριφοράς της κοινωνίας. Πληρεί δηλαδή τα κριτήρια της σωστής συμπεριφοράς. Λέω, ο Νίκος είναι πολύ καθώς πρέπει, αποκλείεται να συμπεριφερόταν με αυτόν τον τρόπο. Αποκλείεται να έλεγε κάτι τέτοιο. Είναι πολύ καθώς πρέπει άνθρωπος. Βέβαια, από την έκφραση αυτή έχουμε και ένα ουσιαστικό. Το καθώς πρέπει σημαίνει όπως πρέπει, έτσι. Ο καθοσπρεπισμός είναι η συμπεριφορά αυτή. Όμως το χρησιμοποιούμε με την έννοια της υποκριτικής συμπεριφοράς, υποκριτικά σωστή συμπεριφορά. Δηλαδή, πολλές φορές κατακρίνουμε τον καθοσπρεπισμό των ανθρώπων και αυτό σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν συμπεριφέρονται πραγματικά όπως η κοινωνία απαιτεί, αλλά υποκρίνονται ότι συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να κατακρίνει κάποιον γιατί έκανε κάτι που γενικά κοινωνικά δεν είναι αποδεκτό, γνωρίζουμε όμως ότι ο ίδιος θα το έκανε. Πολλά πράγματα. Τι μπορείτε να σκεφτείτε που θα ήτανε μια τέτοια ιστορία, ένα τέτοιο σενάριο. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, που κατακρίνουν τους άλλους ανθρώπους γιατί δεν πηγαίνουν στην εκκλησία και οι ίδιοι όμως στη ζωή τους συμπεριφέρονται με τρόπο που δεν συνάδει, δεν ταιριάζει με αυτά που λέει η εκκλησία, για παράδειγμα. Μπορείτε να βρείτε και άλλα παραδείγματα εσείς. Το πρέπει το χρησιμοποιούμε επίσης στον παρατατικό. Πρέπει τώρα έπρεπε με την έννοια του θα ήταν σωστό, θα ήταν επιβεβλημένο. Δηλαδή τι εννοώ, αφού ήσουν στη Θεσσαλονίκη έπρεπε να είχες τηλεφωνήσει για να βρεθούμε. Γιατί δεν το έκανες? Ή θα έπρεπε να ντρέπεσαι για αυτά που λες. Το σωστό θα ήταν να ντρέπεσαι. Το σωστό θα ήταν να μην τα λες. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Έπρεπε να με είχες ακούσει. Γιατί το έκανες αυτό? Το σωστό θα ήταν να με είχες ακούσει και θα είχες αποφύγει κάποιες κακές συνέπειες των πράξεών σου. Επίσης, μπορεί να σημαίνει και ότι κάτι θα άξιζε τον κόπο να γίνει. Πήγαμε χτες στη γιορτή. Έπρεπε να έβλεπες τον Νίκο πώς χόρευε. Πάρα πολύ ωραία χόρευε. Αχ, έπρεπε να το ήξερα νωρίτερα. Δεν το έμαθα έγκαιρα, γι' αυτό δεν ήρθα στη γιορτή και δεν είδα τον Νίκο να χορεύει. Έπρεπε να είχες έρθει μαζί μας στην εκδρομή, μα περάσαμε τόσο ωραία. Έπρεπε να το είχα σκεφτεί νωρίτερα. Ναι, θα ήταν χρήσιμο, αλλά δυστυχώς δεν συνέβη. Αυτά λοιπόν με το πρέπει, με το έπρεπε. Είμαι σίγουρη ότι πολλά ακόμη θα μπορούσα να πω. Συνήθως εκ των υστέρων σκέφτομαι τι άλλο,
θα μπορούσα να πω ή τι θα μπορούσα να είχα πει καλύτερα. Όμως, ελπίζω πάντα στη δική σας συνεισφορά. Ελπίζω δηλαδή κάτω στα σχόλια να γράψετε δικές σας προτάσεις με το πρέπει και το έπρεπε. Να γράψετε αν έχετε κάποιες απορίες, κάποιες αντιρρήσεις, κάτι που δεν σας φαίνεται ότι ακούγεται σωστό. Οπότε να φτιάξουμε μία μικρή ωραία συζήτηση. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω πως θα καταφέρω να κάνω ένα ακόμη βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Αλλιώς σας χαιρετώ τώρα μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και να τα ξαναπούμε. Σας χαιρετώ. Γεια σας.